Γεια σας, είμαι ο Σάκης. Πριν από πολλά χρόνια είχαν αρχίσει να αραιώνουν τα μαλλιά μου και αποφάσισα να κάνω μεταμόσχευση. Το ψάξα, βρήκα μία από τις ήταν η πιο γνωστή τότε εταιρεία και πήγα, μίλησα με μία υπεύθυνη εκεί, μου είπε ότι θα καλύψουν το πρόβλημα, τότε ήταν πίσω στην κορυφή, αποφάσισα να το κάνω. Στη συνέχεια, αφού έγινε η μεταμόσχευση, αρέωσαν κι άλλο τα μαλλιά που βάλανε ήταν λίγα και αφού πέρασαν μερικά χρόνια αποφάσισα να το ξανακάνω, ελπίζοντας ότι αυτή τη φορά θα είχαμε καλύτερο αποτέλεσμα. Εκτός από το γέμισμα που ήλπιζα να γίνει πίσω στην κορυφή, ήθελα να γίνουν και μπήκαν και μερικά μπροστά, κυρίως κροτάφους. Κάναμε και τη δεύτερη μεταμόσχευση, πέρασε ο καιρός και στη συνέχεια άρχισαν να φαίνονται τα αποτελέσματα. Η κορυφή ήταν για άλλη μια φορά άδεια, υποτίθεται ότι μετά από 2 μεταμοσχεύσεις θα έπρεπε να είχε μαλλιά, αλλά δεν είχε. 10 τρίχες εκεί και άλλες 10 μπροστά. Πλέον που έχουν αραιώσει πιο πολύ τα μαλλιά, φαίνεται ότι πόσα λίγα μεταμοσχεύματα είχαν βάλει. Τα οποία ήταν πάρα πολύ λίγα σε σχέση με αυτά που είχαν πει και περίμενα, και ειδικά μετά από 2 μεταμοσχεύσεις. Πήγα να τους ρωτήσω τι γίνεται με το θέμα μου και το μόνο που μου είπαν είναι βάλε μερικά hair fibers πάνω να καλύψεις τα κενά. Έφυγα απογοητευμένος. Πλέον περίμενα ότι δεν υπήρχε άλλη λύση στο πρόβλημά μου. Μου είχαν πει κιόλας ότι δεν μπορούσα να και οικονομικός, αλλά και μου είχαν πει ότι δεν μπορούσα να ξανακάνω άλλη μεταμόσχευση. Πριν λίγο καιρό, μέσα στο ίντερνετ βλέπω ξαφνικά μια διαφήμιση η οποία έδινε ένα πρόγραμμα αποκατάστασης σε όσους ουσιαστικά δεν είχαν πατήσει από άλλες μεταμοσχεύσεις προηγούμενες. Είπα να κάνω μια προσπάθεια να δώσω τα στοιχεία μου, μήπως μπορούν να με βοηθήσουν. Και έτσι ήρθα στην κλινική, συνάντησα τον γιατρό, κάτι που δεν είχε γίνει στην προηγούμενη κλινική. Μίλησα μαζί του. Μετά από όσα μου είπε ο γιατρός, ένιωσα ασφάλεια, εμπιστοσύνη, είχα την ελπίδα να γίνει κάτι και καλό αυτή τη στιγμή, αυτή τη φορά. Και περίμενα τα αποτελέσματα, αν θα επιλεγώ για το πρόγραμμα αυτό. Και έτσι έγινε τελικά, με πήρανε τηλέφωνο, μου είπανε τα ευχάριστα. Άρχισα ήδη να με βλέπω με μαλλιά. Είμαι 1 χρόνο μετά, έχω εικόνες το πώς θα είμαι μετά. Και εδώ είμαστε, η μέρα της μεταμόσχευσης, ενθουσιασμένος. Να γίνει επιτέλους αυτό που δεν έγινε τότε που έπρεπε να γίνει. Χαρούμενος, λίγο νησταγμένος και περιμένω να ξεκινήσει η μεταμόσχευση. Ο Σάκης επελέχθηκε για το πρόγραμμα αποκατάστασης της κλινικής μου επειδή έχει υποβληθεί όχι σε μία, αλλά σε 2 παλαιότερες μεταμοσχεύσεις μαλλιών, οι οποίες είχαν πραγματικά αποτελέσματα τα οποία με τα κριτήρια ακόμα και τότε, πολλό δε μάλλον σήμερα, θεωρείται πολύ κακή. Συγκεκριμένα είχε υποβληθεί σε μία μεταμόσχευση η οποία του είχαν βάλει μοσχεύματα εδώ μπροστά και τα μόνα μοσχεύματα που βλέπει κανείς είναι μια γραμμούλα εδώ, αυτά τα αραιά μοσχεύματα, και μια επιπλέον μεταμόσχευση, η οποία έχουν μπει κάποια μοσχεύματα πίσω, τα οποία έχουν μπει σε πολύ λάθος γωνία, φυτρώνουν κάθετα, προς τα πίσω, προς τα πέρα, προς τα δόθε. Γενικά υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία είναι να διορθώσουμε. Το περίεργο είναι, ένα άλλο σημαντικό είναι ότι ενώ έχει υπάρξει μια μεγάλη τομή, η οποία έχει υπολωθεί πολύ καλά, είναι καλό αυτό,
γιατί δείχνει ότι επουλώνεται, έχει καλή επουλωτική ικανότητα ο Σάκης, ότι ενώ έχουν πάρει πολλά μοσχεύματα, έχουν φυτρώσει ελάχιστα. Δηλαδή, αυτά εδώ πέρα που είναι τόσο αραιά, δεν ξεπερνούν τα 100 μοσχεύματα. Και αυτά που έχουν μπει πίσω, που είναι περισσότερα, που είναι γύρω στα 300, κοιτάξτε πόσο αραιά είναι, Σάκη να σε γυρίσω μια στιγμή. Αυτά εδώ πέρα που έχουν μπει σε πολύ λάθος σημείο και με πολύ λάθος τρόπο, δεν είναι πάνω από 300. Εντούτοις από το κομμάτι το οποίο βλέπω εγώ να λείπει, σε ένα τέτοιο κομμάτι τριχωτού σίγουρα υπήρχαν πάνω από 2.000 μοσχεύματα. Δεν ξέρω τι γίνανε, αυτό είναι το πρόβλημα πάντα. Και βλέπετε ότι οι δύο περιοχές οι οποίες έχουν μεταμοσχευτεί είναι πολύ απομακρυσμένες μεταξύ τους. Ο ίδιος έχει κρατήσει κάποια δικά του μαλάκια εδώ πέρα, αλλά τι να πω. Το hairline είναι πάρα πολύ ψηλό. Κοιτάξτε πού ξεκινάνε τα μαλλιά του. Τα μαλλιά του ξεκινάνε εδώ πέρα. Εγώ τώρα του έχω σχεδιάσει ένα τελείως άλλο hairline. Φυσικά εδώ πέρα, όπως καταλαβαίνετε, τα μαλλιά θα μπουν σε μία διάταξη η οποία θα είναι ασύμμετρη, όπως μπορεί κανείς να δει. Και αυτό που ξέρουν είναι ότι όταν θα τελειώσουμε σήμερα θα μπορέσουμε να έχουμε ενώσει αυτές τις δύο περιοχές όσο πιο καλά μπορούμε και σε ένα χρόνο που θα έχουμε το τελικό αποτέλεσμα θα δεις ότι το κεφάλι, η περιοχή θα είναι όλη καλυμμένη με πάρα πολύ καλή κάλυψη και τέλεια φυσικότητα. Είσαι έτοιμος? Ωραία. Πάμε μέσα να ξεκινήσουμε.